Ένα βιβλίο που αγαπάει τα βιβλία, θα έλεγα. Είναι το βιβλίο της Κατερίνας Μάγνη με τίτλο «Στη σκιά ενός μπισκότου» από τις εκδόσεις Φίλτισι. Η κυρία Μάγνη είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Χαιρόμαστε που είστε εδώ στη συντροφιά μας να μας μιλήσετε για αυτό το βιβλίο που έχει ένα πολύ όμορφο τίτλο «Στη σκιά ενός μπισκότου», και εκεί στη σκιά ενός μπισκότου πολλά συμβαίνουν, πολλά μπορεί να βρει κανείς. Από τα βιβλία φυσικά και πώς οδηγούμαστε εκεί, μιλά και για την επιστήμη και για τη φιλοσοφία της επιστήμης. Καταπιάνεται με τις ατασταλίες που γίνονται στην βιομηχανία τροφίμων και έχει και πολύ χιούμορ. Τα λέτε. Και έχει και πολύ χιούμορ. Σας ευχαριστώ που το λέτε, γιατί αυτός ήταν ο σκοπός μου, να πω μέσα με έναν ευχάριστο τρόπο σοβαρά ζητήματα να θίξω. Όπως πολύ σωστά είπατε, ασχολείται και με τη φιλοσοφία της επιστήμης και με τις παρατυπίες που τυχόν συμβαίνουν στη βιομηχανία τροφίμων. Και εδώ είναι στη σκιά ενός μπισκότου, δηλαδή συνδέεται με την βιομηχανία τροφίμων. Πολύ σωστά. Είναι ένα εργοστάσιο ζαχαροπλαστικής που φτιάχνει και μπισκότα. Απλά επειδή ο ήρωας έχει εικόνες ότι δεν ακολουθούνται ορθές πρακτικές, γι' αυτό βρίσκεται στη σκιά ενός μπισκότου. Βέβαια τα εύσημα για τον τίτλο πηγαίνουν στην εκδότριά μου, γιατί εκείνη τον βρήκε, οπότε έχω ακούσει κοπλιμέντα για τον τίτλο. Είναι εμπνευσμένος όντως. Ο ήρωας είναι ο Πέτρος Ιωνεκίδης, χημικός μηχανικός. Επίσης και εσείς είστε χημικός μηχανικός, οπότε είχατε πάρα πολλά ακριβώς, πολύ γνώσεις και λεπτομέρειες που τις ξέρετε, δηλαδή τις έχετε σπουδάσει. Ναι, ήταν κοντά σε μένα, αυτό είναι αλήθεια. Η όλη ιστορία ξεκινάει από τότε, από τα φοιτητικά χρόνια του Πέτρου, έτσι. Μίληστε μας όμως περισσότερο εσείς για το story. Το βιβλίο χωρίζεται σε δύο μέρη. Είναι σχετικά αυτόνομα μεταξύ τους, συνδέονται βέβαια γιατί έχουμε τον ίδιο ήρωα. Ακριβώς. Το πρώτο μέρος έχουμε τα φοιτητικά βήματα του Πέτρου, όπως είπατε. Συγκεκριμένα ασχολούμαστε με τους προβληματισμούς του όσον αφορά το τι είναι επιστήμη και πώς εξελίσσεται αυτή, μέσα από συζητήσεις που κάνουμε τον συμφοιτητή του Χαράλαμπο. Έτσι έχουμε την ευκαιρία να γνωρίσουμε το χαρακτήρα του, να δούμε ότι είναι, θα λέγαμε, ένας ρομαντικός ιδεολόγος που πιστεύει ότι ο κόσμος μπορεί να αλλάξει αν αλλάξουν μεμονωμένα κάθε άνθρωπο στις πράξεις του. Επειδή έχει επιλέξει σαν μάθημα επιλογή στην επιστημολογία, δηλαδή τη φιλοσοφία της επιστήμης, προφανώς στις συζητήσεις του, πέρα από τα κλασικά που είναι στα φοιτητικά χρόνια ο έρωτας και η πολιτική, έχουμε και παρουσίαση ζητημάτων που άπτονται της φιλοσοφίας της επιστήμης. Οπότε έχουμε την ευκαιρία να το γνωρίσουμε. Στο δεύτερο μέρος έχουμε τον ήρωα πλέον σε τελείως διαφορετικό περιβάλλον, είναι στην εργασία του κάποια χρόνια αργότερα, και επειδή έχει εικόνες ότι συμβαίνουν παρατυπίες στο εργοστάσιο που δουλεύει, και αυτό οφείλεται στο ότι ενώ ήταν υπεύθυνος ποιοτικού ελέγχου, ξαφνικά το αφεντικό του αποφασίζει να το μεταθέσει στην τεχνική διεύθυνση. Οπότε υποπτεύεται ότι πλέον δεν είναι σε θέση να ξέρει τι ακριβώς συμβαίνει, αλλά ταυτόχρονα προσλαμβάνεται μία ανιψιά του αφεντικού για το τμήμα ποιοτικού ελέγχου, οπότε έχει κάθε λόγο να πιστεύει ότι πιθανόν θέλουμε να αλλάξουν πολιτική. Και επίσης παίζει ρόλο και ότι κάνουν ξανά συνεργασία με έναν προμηθευτή αλεύρου, ο οποίος στο παρελθόν είχε αποδειχθεί μη έντιμος, τέλος πάντων. Οπότε όλα αυτά τον κάνουν να πιστεύει ότι τελικά το αφεντικό του έχει αρχίσει να αλλάζει πολιτική. Απλά προσπαθεί όμως να βρει αν όντως ισχύει αυτό. Δηλαδή, έχει και λίγο αυτό έχει και ένα μυστήριο, δηλαδή και μία ίντρικα, να το πούμε. Ήθελα να δώσω στον αναγνώστη το περιθώριο να σκεφτεί τι θα έκανε αυτός αν είχε εικόνες, αλλά δεν ήταν σίγουρος για να μάθει την αλήθεια. Και αν μάθει την αλήθεια και είναι αυτό που τελικά νομίζει, ποια πρέπει να είναι η ενδεδειγμένη στάση του. Δηλαδή, με ενδιαφέρει αυτός ο προβληματισμός. Αλλά όπως σωστά είπατε, υπάρχει το χιούμορ, το οποίο δίνει μια νότα έτσι λίγο πιο ανάλαψη στο βιβλίο. Και όπως γράφεται στο πιστόφυλλο, υπάρχουν κανόνες στην επιστήμη και στη ζωή ή όλα επιτρέπονται?
Εκεί ο ήρωας μας καλείται να τα βρει, σωστά. Ναι, ακριβώς. Νομίζω ότι θα έπρεπε να υπάρχουν κανόνες. Βέβαια υπάρχει αντίλογο σε αυτό ότι δεν υπάρχουν κανόνες. Εξαρτάται για ποιο θέμα μιλάμε. Όταν μιλάμε για θέματα που έχουν να κάνουν με ασφάλεια τροφίμων, νομίζω ότι είναι σημαντικό να τηρούνται οι κανόνες. Ακριβώς. Γιατί υπάρχει και το καταναλωτικό κοινό και η ευθύνη του επαγγελματία επιστήμονα απέναντι στο κοινό του. Ακριβώς, στον άνθρωπο πρώτα απ' όλα. Κυρία Μάγνη, αυτό κυκλοφόρησε από τις εκδόσεις Φίλτηση, στη σκιά ενός μπισκότου λοιπόν. Ετοιμάζετε και κάτι άλλο? Δηλαδή έχω ξεκινήσει μια παροδία του Οθέλου, απλά επειδή... Δεν άκουσα, έχετε ξεκινήσει? Έχω ξεκινήσει μια παροδία του Οθέλου, ναι. Το οποίο το γράφω με πολύ άσχημους ρυθμούς. Αυτό θα είναι το επόμενο βιβλίο μου πάλι. Και μόνο που το άκουσα κρύβει ενδιαφέρον, κυρία Μάγνη. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ. Καλοτάξιδο να είναι το βιβλίο σας και καλές γιορτές. Να είστε καλά. Και εσάς καλές γιορτές. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.